Πάμε λίγο στην Ευτυχία την Πεταράκη πρώτα στα Χανιά. Γιατί βλέπουμε ότι το τελευταίο διήμερο, τριήμερο. Ναι, ναι. Καλημέρα, Ευτυχία. Έχουμε πολλά προβλήματα και έχουν καταγραφεί και απίστευτες εικόνες με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στο νησί. Και η βροχή συνεχίζεται στη Δυτική Κρήτη και σύμφωνα με τις προβλέψεις των μετεωρολόγων, σήμερα θα έχουμε μια πολύ δύσκολη μέρα στο Ρέθυμνο και τα Χανιά. Εχθές ζήσανε όντως οι κάτοικοι στην περιοχή του Καρτερού και της Αλικαρνασσού στο Ηράκλειο, από όπου και αυτές οι εικόνες που βλέπουμε, πάρα πολύ δύσκολες στιγμές, όταν ξεχύλισε ο χήμαρος, παρέσυρε αυτοκίνητα, οδηγοί εγκλωβίστηκαν μέσα στα αυτοκίνητά τους. Μία γυναίκα κυριολεκτικά έμεινε μία ώρα πιασμένη από μία κολόνα της ΔΕΗ που βρήκε, γιατί το αυτοκίνητό της πλημμύρισε και για να μην την παρασύρουν τα νερά, πιάστηκε από μία κολόνα και έμεινε εκεί κρατημένη μέχρι να πάει βοήθεια από την πυροσβεστική, μέχρι και το ελπιστριοφόρο όχημα της πυροσβεστικής, να σας πω ότι ξεκίνησε να περάσει ένα δρόμο που είχε πλημμυρίσει και γύρισε πίσω. Ανάλογα προβλήματα, αλλά όχι σε τέτοια μεγάλη έκταση. Τι λαχτάρα έχει πάρει αυτή η γυναίκα. Βλέπουμε τις εικόνες, πραγματικά είναι τρομακτικό, έτσι. Και η ορμή έτσι του χυμάρου. Και περίμενε μία ώρα. Ευτυχώς η γυναίκα που είχε αυτή την ψυχραιμία και να σκεφτεί και την να μην αφήσει στο νερό να την παρασύρει. Είναι πολύ δύσκολο να κρατηθεί μία ώρα να περιμένει εκεί. Πραγματικά. Δόξα τω Θεώ, όλα πήγαν καλά. Ξέρετε, στις δύσκολες στιγμές το ένστικτο της επιβίωσης υπερισχύει. Έτσι. Και οι άνθρωποι πιάνονται από αυτό. Την έδεσαν, μάλιστα έγινε ολόκληρη επιχείρηση για να την πάρουν από εκεί οι πυροσβέστες με ασφάλεια. Δόξα τω Θεώ, όλα πήγαν, και τρία παιδιά, πρέπει να σας πω, ότι απεγκλωβίστηκαν μέσα από αυτοκίνητα. Όλοι οι οδηγοί είναι καλά στην υγεία τους. Για τις ζημιές δεν μπορώ να σας περιγράψω. Τεράστιες καταστροφές. Αυτοκίνητα, σπίτια, επιχειρήσεις πλημμύρισαν. Αλλά αυτό είναι που πάντα βλέπουμε δεύτερο όταν κινδυνεύουν ανθρώπινες ζωές. Μια δύσκολη μέρα, όπως σας είπα, σήμερα στα Χανιά, σε επιφυλακή ο κρατικός μηχανισμός και οδηγίες στους ανθρώπους να μην βγαίνουν άσχομα από το σπίτι τους. Σε ευχαριστούμε πολύ.